να δεις το βαρέλι με το τύρι. Μπράβο, τι είναι. Έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Εδώ συντηρείται το τυρί. Έλα εδώ να δεις, να το. Το βλέπεις. Εδώ συντηρείται το τύρι, να το, στα βαρελάκια. Να, έλα από γύρνα και από εδώ, κάτω μία έτσι να το δεις. Όλο το σκηνικό. Εδώ βάζουν τα βαρέλια με το τυρί και συντηρούνται όλο το χρόνο. Πολύ ωραίο. Καταλάβες. Ναι. Φυσικά πράγματα. Aquí le τελειώσε. Λίγο, λίγο να γίνει. Ξέρεις τι δουλειά θέλει τώρα εκεί, αλλά παλεύετε. Βλέπεις τι πάτε, τι αγώνα τραβάτε. Αυτό δεν είναι τίποτα. Προσπαθούμε να δεν μισά. Τα φέρω, λέω να τα φέρω. Ο Γιώργος αν το χάσει κύριε γάμο, πού να το χάσει. Και δεν θέλει πέσουμε να παρακέρει, αυτό και ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης. Παναγιώτης εγώ να λέει. Α, ο Γιώργος το άλλο. Ο Γιώργος. Ο Γιώργος, ναι. Όχι ο Παναγιώτης ο Μαγιάς. Όχι ο Παναγιώτης, είναι από το ίδιο χωριό. Είδα, ο Καφίνης. Όχι, άλλο πάει. Η γίδα, Το έβγαλα για την γίδα. τα νερά εκεί, κοίτα μια πέτρα εκεί. Κοίτα μια πέτρα και ένα βράχο. Κοίτα εκεί. Το βλέπεις, Το βλέπω. την κοτρώνα, πήγαινε κοντά, πήγαινε κοντά. Εγώ Έλληνες. Γιώργο, πόσα κεφάλια έχεις? Εγώ. Ναι. Τέτοια μιλάμε, γίδες. Τέτοια, έχω 7-8 είναι που είναι, δεν έχω μετρήσει. Γιατί εγώ δεν τα μετράω, γιατί είναι παραπάνω, καταλάβες. Δεν τα μετράω. Και τα πρόβατα που λες τα καλοκαίρι, σε ένα χτήμα και μου έπεσε κεραυνός που το σκότωσε. Τι λες? Άσε να πάνε. Που λες? 20 ζωντανά. Όλο κομμάτι είναι. Και πάνω τράβα. Δεν πήρε τα αποζημιώσει προβατίνα. Τι αποζημιώσει, ρε. Ποιο να πάρει? Στην Ελλάδα πόσα χρόνια είσαι? Τι? Από 14 χρονών. Εγώ. Τώρα είμαι 39, βάλε 27 χρονών. 27 χρόνια. Ξεπερνάει τούτος εδώ. Εγώ ήρθα με κάρτα, με βίζα μας. Ήρθε με το μπούτσο μου, άστο. Λεβί, από πού ήρθε? Από Πιέρι. Πού είναι αυτό το Αλβανία, φαλό? Εκεί οι πούστες που βγάλανε κασίσι. Από εκεί είναι, μαφιόζοι. Γαμόγια ήσασταν. Μαφιόζοι. Αστείευομαι εμείς μόνοι. Αυτό μαλάκα είναι απάνω στο βουνό. Εγώ ήρθα με βίζα, με λεωφορείο. Καταλαβες. Με οικογένεια μαζί. Όπα. Ακούς. Μαλάκας είναι μου, άστο. Μαλάκα είναι. Ο Παναγιώτης το κρατάει, εγώ το καμάω. Θα κάνεις τα χέρια μας. Ζήσει για την καλλιό ρε. Το μαλάκα, έλα. Μήτε μάσα τώρα. Μαλάκα. Εγώ δεν το σβήνω. Δεν βλέπει τι κάνει αυτό. Στα καλαμπούρια θα λέμε και κανένα κουβέντα τώρα. Τώρα ο Παϊτήμ είναι λίγο μεγάλο, αλλά κάνουμε πολύ καλαμπούρι. Ακούς, αυτός εδώ είναι από δικό μας σόι. Όλοι εμείς είμαστε γενετικοί άνθρωποι. Ο παππούς μου, ο προπάππος μου έπαιζε λύρα. Ταούλη. Ναι. Ένα παππούς Και το... είναι από το σόι του Σταβαρέικου. Παππούς το Παναγιώτη. Έφτιαχνε λίρες, έφτιαχνε ταούλια, έφτιαχνε ό,τι θέλεις έφτιαχνε. Τραψίκο.
Εντάξει, η ώρα χωρίς καλαμπούρι δεν πάει να Παναγιώτη, μία σου είπα. Ρε Παναγίτη, σε δίλετε μια κοίτα ρε. Μπράβο ρε Παναγίτη. Αυτό είναι το κοριό. Όποιος θέλει θα τη βρει.